Η ελληνική αστυνομία διδάσκει στα παιδιά βασικούς κανόνες οδικής ασφάλειας με ένα πρωτοποριακό και διαδραστικό τρόπο. Μέσα από ένα αγωνιστικό όχημα, παιχνίδια και ζωντανές παρουσιάσεις, οι μικροί μαθητές μαθαίνουν τη σημασία της ζώνης ασφαλείας και τη σωστή συμπεριφορά στους επιβάτες. Στόχος της σημερινής δράσης πρωτίστως είναι η μεταλαμπάδευση ή δυνατόν κυκλοφοριακής αγωγής και κυκλοφοριακής παιδείας, ειδικά στις μικρότερες ηλικίες, διότι στη χώρα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα με τροχαία ατυχήματα, αποτελεί, θα έλεγα, μία γάγκρενα, και ο σκοπός μας είναι στα μικρά παιδιά να ξεκινήσουμε από αυτές τις ηλικίες να μάθουν πρωτίστως να φοράνε τη ζώνη ασφαλείας, η οποία είναι το μείζον, το ύψιστο μέτρο, το οποίο σε συνεργασία και με τα λοιπά μέσα που έχουν τα σύγχρονα αυτοκίνητα μπορεί να έχει την πλέον καλύτερη ασφάλεια για τους επιβαίνοντες στα οχήματα. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα παιδιά σχετικά με την ασφάλειά τους μέσα στο αυτοκίνητο? Η μη χρήση της ζώνης ασφαλείας και η μη τοποθέτησή τους σε παιδικά καθίσματα ασφαλείας. Με ταυτόχρονα ενδεχομένως τη χρήση τάμπλετ, κινητών κλπ. Ξεχνάνε πρακτικά να φορέσουν τη ζώνη ασφαλείας και αναλώνονται ως επιτοπλίστων στο να χρησιμοποιούν τα gadgets που λέμε πρακτικά. Για ποιο λόγο η ελληνική αστυνομία επέλεξε ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο για αυτή τη δράση και όχι ένα απλό επιβατικό γιοταχή? Διότι θεωρούμε ότι στις νεαρότερες ηλικίες, τα παιδιά κυρίως, μπορείς να τους εντός εισαγωγικών να αποσπάσεις καλύτερα την προσοχή, να δώσουν μεγαλύτερη προσοχή σε ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο. Πολλά από τα παιδιά, ειδικά τα αγοράκια και κάποια κοριτσάκια σαφώς, τα θαυμάζουν, οπότε ο συνδυασμός ενός αγωνιστικού αυτοκίνητου με το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε της χρήσης των ζωνών ασφαλείας και όλων των συστημάτων ασφαλείας και την εφαρμογή του κώδικα οδικής κυκλοφορίας εν γέννη, είναι πιο εύκολη και πιο αποτελεσματική. Θα γίνουν αντίστοιχες δράσεις και σε άλλες περιοχές? Τώρα είμαστε στα Νολιώσια, στη Δυτική Αττική. Τι έχουμε στο πρόγραμμα? Ξεκινήσαμε πιλωτικά αυτό το πρόγραμμα, αυτό το project, θα μπορούσα να πω το έργο, από τους όμορους δήμους, και η βούλησή μας με βάση την ανταπόκριση που θα υπάρχει είναι να επεκταθούμε και σε άλλους δήμους. Ήδη τα μηνύματα που λαμβάνουμε είναι πάρα πολύ ωραία και θετικά και χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό, το οποίο ξεκίνησε και σε συνεργασία με τη φυσική μας ηγεσία προκειμένου να προχωρήσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Πρώτη φορά μπαίνω σε αγωνιστικό αυτοκίνητο και θέλω να ρωτήσω τι είναι αυτός ο κόκκινος διακόπτης εδώ μπροστά μας. Αυτός ο κόκκινος διακόπτης λοιπόν είναι ο γενικός διακόπτης των ρευμάτων. Τα ρεύματα κόβει στο αγωνιστικό. Αυτή τη ζούλα συνδέεται απ' έξω με έναν ίδιο διακόπτη, ακριβώς από την έξω μεριά του αυτοκινήτου, για να έχει πρόσβαση κάποιος θεατής. Έτσι, σε περίπτωση δηλαδή που υπάρχει μια ανατροπή του οχήματος ή μια έξοδος σε μια ειδική, να μπορέσει κάποιος τρίτος να κλείσει τα ρεύματα. Αυτός ο διακόπτης εδώ κάτω είναι αντίστοιχα για την πυρόσβεση. Σε περίπτωση που έχουμε πυρκαγιά μέσα στο όχημα ή και έξω από αυτού, να μπορώ ή εγώ ή ο συνοδηγός να τραβήξω το διακόπτη να δουλέψει η πυρόσβεση, και αντίστοιχα υπάρχει και απ' έξω δεύτερος διακόπτης, ο οποίος κάνει την ίδια δουλειά. Οποιοσδήποτε είναι απ' έξω από το αυτοκίνητο. Μάλιστα. Και το κόκκινο κουμπί? Είναι κόρνα. Α, να πατήσουμε, μπορούμε? Αν ανοίξω τα ρεύματα. Αυτό. Ωραίο. Ποια είναι η βασική διαφορά που κάνει ένα αυτοκίνητο αγωνιστικό? Οι διαφορές είναι πάρα πολλές. Δεν υπάρχει μία. Ό,τι έχει να κάνει με την άνεση, με την ασφάλεια, με την ταχύτητα. Ένα αγωνιστικό δεν είναι εύχριστο στον δρόμο να κινείσαι καθημερινά. Ένα γιοταχή, απ' την άλλη, δεν μπορείς να κινηθείς γρήγορα. Εσείς έχετε περάσει κάποια συγκεκριμένη εκπαίδευση για να οδηγείτε αυτό το αυτοκίνητο? Δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη εκπαίδευση να οδηγήσεις. Ο καθένας μπορεί να γίνει οδηγός αγώνων, αρκεί να το θέλει, να έχει λίγο υπομονή και αυτοσυγκράτηση. Πώς αντιδρούν τα παιδιά όταν βλέπουν αυτό το αυτοκίνητο και μπαίνουν και μέσα? Εγώ ακόμα και τώρα έχω αυτό το συναίσθημα. Όταν μπαίνω μέσα σε ένα αυτοκίνητο αγωνιστικό, είμαι παιδί. Οπότε, ναι, ενθουσιάζονται. Κάθε τι που βλέπουν λίγο άγνωστο, έτσι, και λίγο πιο άπιαστο, έτσι, λίγο, γιατί έτσι όταν ήμασταν μικρά, άπιαστο όνειρο το βλέπαμε και εγώ έτσι το είχα. Ενθουσιάζονται πάρα πολύ. Ποιος είναι ο στόχος αυτής της δράσης, τι θέλετε να πετύχετε? Μέσω του ενθουσιασμού που έχουν τα παιδιά, γιατί είναι κάτι που θα τους μείνει, θα το θυμούνται, θα θυμούνται και τα υπόλοιπα που θα πούμε, που λέμε.
Δηλαδή είναι ασφάλεια. Γιατί είναι σημαντικό να φοράμε ζώνη σε ένα αυτοκίνητο που είναι από τα λίγα πράγματα που μας παρέχει την ασφαλειά μας. Η ζώνη. Το παιδικό κάθισμα για τα παιδάκια. Τα βάζουμε λίγο να συγκρίνουμε το κάθισμα αυτό με τις ζώνες και το δέσιμό τους συγκριτικά με ένα καθισματάκι παιδικό που είναι το ίδιο πράγμα με εν ολίγης. Έχει ζωνούλες που δεν είναι από πάνω από τον νόμο, είναι σαν σκάφη, θα μπουν μέσα. Μήπως θα ενθουσιάσουμε λιγάκι και το δουν λίγο πιο σοβαρά, να κάνουν χρήση.